Εσύ θα μας τρελάνεις τελείως. Χάσαμε. Τέτοιους ψάρτες δεν έχει καμιά άλλη θυσία στην Ελλάδα. Τώρα τι να πω. Μ' άρεσε πολύ το Ευαγγέλιο σήμερα. Νομικός της προσήλθε, λέει κάποιος νομικός. Τι ήταν οι νομικοί τότε. Αυτοί που ερμήνευαν και δίδασκαν τον νόμο. Ποιος ήταν ο νόμος, ο μοσαϊκός νόμος. Ο οποίος ήταν από τη μια μεριά θρησκευτικός νόμος και από την άλλη τη μεριά και εντολές για όλα. Για όλα τα καθόριζε ο θρησκευτικός νόμος. Ακόμα και το πόσα βήματα θα κάνουν το Σάββατο ήταν καθορισμένα. Τόσα. Έτσι. Η ζωή ήταν γεμάτη εντολές. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, ήρθε ο Χριστός, λέει, να καταργήσει την κατάρα του νόμου. Το να έχουμε τόσες εντολές και να μας γεμίζει τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας, τι πρέπει ή τι δεν πρέπει. Και ήρθε ο Χριστός και τον βρίσκει αυτός ο νέος, ο νομικός, ο θεολόγος και νομικός και με την στενή δικά μας έννοια, αλλά κυρίως του θεολόγου όμως. Και του λέει, τι ποιήσα ζωή αιώνια κληρονομήσω, τι να κάνω για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή. Το νόμο του λέει ο Χριστός, τι γέρατε, πώς αναγνώσεις, αφού φαίνεσαι παιδί, τηρείς τον νόμο. Και του λέει όλα. Αγαπήσεις, Κύριο, τον Θεό σου, εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της διαρκείας σου. Και τον πλησίον σου, εδώ μου αρέσει η φράση, δεν την έχουμε προσέξει όσο πρέπει, ως σε αυτόν. Και τον πλησίον σου λέει να τον αγαπάς, αλλά πώς πρέπει να αγαπάς και τον εαυτό σου. Πόσες φορές, μωρέ, το χάνουμε τούτο εδώ να αγαπάμε τον εαυτό μας. Να νοιαζόμαστε για τον εαυτό μας. Και για το σώμα μας, την υγεία, αλλά και για την υγεία της ψυχής μας. Να μπορεί ο εαυτός μας να χαίρεται, να ευτυχεί, να έχει χάρη και ευλογία Θεού και να είναι γεμάτος με αγάπη για τη ζωή και για τους ανθρώπους. Τα αυτά πάντα, λέει, εγώ, τα έχω φυλάξει εκ νεότητός μου, από πολύ μικρός. Και τότε του ζητάει ο Χριστός να δώσει τα πάντα στον πλησίον. Και η απάντηση του νομικού. Και ποιος είναι ο πλησίον μου? Τι σε στήμουν πλησίον? Ποιος είναι ο πλησίον μου? Για πες μου, δάσκαλε, ποιος είναι αυτός που εσύ θεωρείς πλησίον και εγώ πρέπει να του δίνω? Και του λέει την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Άνθρωπος της, λέει, κατέβαινε από το Ιεροσόλυμα να είσαι Ιεριχώ. Κάποιος τυχαίος άνθρωπος, δεν λέει περισσότερα στοιχεία, φτάνει η τιμή να τον πει κάποιος άνθρωπος. Κατέβαινε από Ιεροσόλυμα εις Ιεριχώ. Μεγάλη απόσταση με τα πόδια. Και περιέπεσε στους ληστές. Έπεσε σε μια συμμορία ληστών. Πάντα υπήρχαν οι ληστές και οι συμμορίες, οι οποίοι εκδίσανε σε αυτόν, τον ξεγύμνωσαν, τον έκλεψαν, τον χτύπησαν, αφέντες αυτόν οι μηθανοί. Τον άφησαν σχεδόν μισοπεθαμένο.
Και τώρα αρχίζει ο Χριστός να βάζει έναν-έναν αυτούς που πέρασαν από εκεί. Που όπου το διαβάζω και ντρέπομαι από εκεί κάτω. Ιερεύς της παρήλθε. Πέρασε κάποιος, τι, παπάς. Και ειδών αυτόν, αντιπαρελθεύει. Ωραίος παπάς. Υπέροχος. Ζηλευτός παπάς. Τον είδε, τίποτα. Αντιπαρελθεύει. Έφυγε. Ομοίως δε και Λεβίτης. Που και ο Λεβίτης ήταν από τη φυλή του Λεβί, που αυτοί είχαν την τήρηση και την καθαριότητα και την περιποίηση του ναού. Αυτοί λοιπόν, διάκονος, νεοκόρος, επίτροπος, καλός χριστιανός, πέρασε και αυτός λέει και έκανε το ίδιο. Τον είδε και ίσως έφυγε πιο γρήγορα. Και μετά περνάει, λέει, ένας Σαμαρίτης. Έχει σημασία γιατί βάζει Σαμαρίτη ο Χριστός. Διότι οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες ήταν εχθροί. Ο εχθρός του πέρασε. Ο οποίος, λέει, κατέβηκε από το άλογο και άρχισε να περιποιείται τούτον εδώ το ταλέντο. Έριξε, λέει, πόλη κολάδι και κρασί, το κρασί που με το ενό πνευμά να σκοτώσει ό,τι μολύνσεις είχαν πάει πάνω στις πληγές και το λάδι να μαλακώσει τις πληγές. Επιχαίων επ' αυτό έλεον και ίνων. Και τον σηκώνει και τον βάζει στο γαϊδουράκι και τον πάει σε ένα πανδοχείο και λέει στο αφεντικό, κάν τον καλά να τον περιποιηθείς και ό,τι αν προσδαπανήσεις, ό,τι ξοδέψεις παραπάνω από αυτά που σου δίνω, εγώ εν το επανέρχεστε με, θα ξανάρθω και θα σου τα δώσω. Και ρωτάει ο Χριστός, ποιος ήταν ο πλησίον σε αυτόν τον ταλέπορο άνθρωπο. Ο παπάς και ο Λεβίτης πάντως δεν του δίνει. Και λέει, ο ποιήσας το έλεος επ' αυτόν. Αυτός που έκανε όλο αυτό το έλεος. Τι είναι το έλεος? Η αγάπη, η έννοια, η περιποίηση. Δεν υπάρχει παραβολή του Χριστού στην οποία να μην έχει έννοια για τον άνθρωπο. Όλες οι παραβολές έχουν έννοια για τον άνθρωπο. Το ασώτο περιμένει, τον αμαρτωλό. Τον αγκαλιάζει και τον πλένει και τον δίνει και μετά θυσιάζει το καλύτερο μοσχάρι ο πατέρας ή να εφρανθώ ή να εφρανθούμε για να χαρούμε, να ευχαριστηθούμε, να χορτάσουμε. Στο Απολλωνό στο πρόβατο δεν τον φτάνει το Χριστό που έχει τα 99%. Όχι, δεν τον φτάνει. Θέλει και το ένα, εκείνο, το χαμένο το πρόβατο. Και στην παραβολή της μελούσης κρίσεως, εκεί θέλει αγάπη σε όλους. Σε όλους. Και αν δεν έχω να δώσω, διάβασα αυτές τις μέρες. Έχεις να δώσεις και αυτά που δεν κοστίζουν. Ένα χαμόγελο.
ένα χέρι να πιάσεις αυτόν που παλεύει, που παιδεύεται, να το πιάσεις και να τον σώσεις. Αφού επιείσατε ενή τούτων των αδελφών, εμή επιείσατε, και ο Σαμαρίτης εδώ είναι σαν να το έκανε στο Χριστό όλο αυτό, στον ίδιο το Θεό. Τόση τιμή έχει ο κάθε άνθρωπος, και ας είναι ο πιο ταλέπορος. Μας δίνει λοιπόν τόση όμορφη ευκαιρία ο Χριστός, να μπορούμε να χωθούμε στη σωτηρία όλοι μας, με τα πιο απλά πράγματα, με τα πιο μικρά πράγματα, με τα πιο ευτελή πράγματα, ένα νερό, ένα πιάτο φαΐ, μια αγκαλιά, ένα χαμόγελο, ένα χέρι που θα σώσει τον άνθρωπο που είναι έτοιμος να μπει μέσα στο κρεμό και να τσακιστεί και να γίνει κομμάτι. Αυτό θέλει ο Θεός. Ξέρω καμιά φορά μπορεί να λέτε πώς τα φέρνει ο παπάς, τα πάει από εδώ, τα πάει από εκεί, για την αγάπη μας λέει. Μετρούσα, έχω ένα βιβλίο που λέγεται, πώς λέγεται, είναι λεξικό της Αγίας Γραφής, και έχει σε ποια σημεία υπάρχει κάθε λέξη. Και λέω, για να πάω στην αγάπη. Σελίδες ολόκληρες, δεν το πίστευα κι εγώ. Ωραία, λέω. Σελίδες ολόκληρες σε κάθε κεφάλαιο, αγάπη, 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 αγάπη του Θεού. Θα γιορτάσουμε σε λίγες μέρες τα Χριστούγεννα. Τι είναι, μωρέ, τα Χριστούγεννα παρά το ότι αδειάζει ο Θεός τη δόξα Του, την αδειάζει, την κρύβει, την εξαφανίζει να μην φαίνεται, και γεμίζει μέσα Του αγάπη για να έρθει στη γη και να ξέρει ότι δεν θα περάσει καλά. Η μαγιά του Χριστού είναι ότι το ξέρω να περάσει καλά. Γιατί ο Θεός. Και λέει, θα μπορούσα, λέει εκεί, μόλις βγαίνει από τη Γεστημανή και ορμάει όλη η σπήρα με τον Ιούδα πρώτον και τους γραμματείς και τους Φαρισαίους να συλλάβουν τον Χριστό, και έβγαλε ο Πέτρος το σουγιά και έκοψε το αυτί του δούλου που πήγε να κουμπίσει τον Χριστό. Λέει, θα μπορούσα εγώ, λέει, να παρατάξω λεγεώνας αγγέλων, στρατιές αγγέλων, όχι πέντε αγγέλους και δυο και δέκα και είκοσι, στρατιές. Αλλά δεν το κάνω. Γιατί η αγάπη του τι του λέει? Ανέβα στο σταυρό, ανέβα στο σταυρό, ανέβα στο σταυρό, ανέβα στο σταυρό. Για να τους χαρίσεις το υπερμέγιστο αιώνιο παράδειγμα θυσίας και αγάπης. Ουδείς γαρ την ψυχήν αυτού τίθηση υπέρ των φίλων. Ακόμα και για τους φίλους του, λέει κάποιος, δεν θυσιάζει τη ζωή του. Και όμως ο Υιός του ανθρώπου ήλθε να θυσιαστεί από την αγάπη. Όλες οι γιορτές του Χριστού την αγάπη έχουν μέσα. Και αν πάτε, το έχω ξαναπεί στο περίφημο Ευαγγέλιο της Μεγάλης Πέμπτης, εκεί θα δούμε πόσες πολλές φορές μιλάει ο Χριστός για την αγάπη και για την ειρήνη των μαθητών Του και όλων των ανθρώπων. Κάνε, Θεέ μου, Πατέρα, να έχουν αγάπη και περισσόν έχουσι, παραπάνω να έχουν και από αυτήν που τους χρειάζεται. Κάνε να έχουν ειρήνη και γαλήνη. Ποια αγάπη, λέει εκεί, και ποια ειρήνη? Αυτήν που έχουμε και εμείς μεταξύ μας. Δηλαδή,
της θεότητας τις ιδιότητες θέλει να έχει ο άνθρωπος. Τόσο πολύ. Και θέλει εκεί να τα έχουμε αυτά για να πλημμυρίζουμε χαρά. Χαρά την εμήν δίδομη ημήν, τη δικιά μου χαρά. Βλέπει το μαρτύριο να έρχεται και μιλάει ο Χριστός για χαρά. Πάρτε την. Δεν κιωτεύει. Παρόλο το ότι φαίνεται από τα γεγονότα ότι το βάρος ήταν ασήκωτο. Γι' αυτό και λύγησε όταν περπάτησε με το σταυρό στην πλάτη του. Αλλά δεν έκανε πίσω. Συνέχισε και ανέβηκε. Και όταν είδε τον πόνο τον μεγάλο και όταν είδε το βάρος το μεγάλο, από τι βάρος, ξέρετε τι πήρε πάνω στο σταυρό ο Χριστός? Τις αμαρτίες μας πήρε. Αυτό ήταν το βάρος, αυτός ήταν ο πόνος του. Δεν ήτανε τα καρφιά ο πόνος. Και φώναξε δυνατά, «Ηλί, ηλί, λαμάσα βαχτανή», του τέστην, Θεέ μου, είναι τι με εγκαταλείπεις. Τώρα που πονάω, τώρα που έχω σηκώνω το βάρος όλης της ανθρωπότητας τους αιώνες των αιώνων, γιατί με εγκατέλειψες? Και όμως ήξερε ότι ο πατέρας του ήταν εκεί. Ποιοι δεν ήταν εκεί? Οι μαθητές του. Ήταν. Ένας έμεινε. Ο Ιωάννης. Ο άλλος τον πρόδωσε και πήρε τα λεφτά. Ο άλλος τον πρόδωσε γιατί φοβήθηκε και ντράπηκε. Ο Πέτρος τον αρνήθηκε. Και οι άλλοι λέει πήγαν και κρύφτηκαν. Ένας έμεινε. Ο Ιωάννης. Έτσι λοιπόν μας θέλει ο Θεός να νιώσουμε την αγάπη Του, την αγάπη Του, την αγάπη σε όλους. Και αφού θα τη δείξουμε την αγάπη σε όλους, εμείς επίησατε θα πει όταν μας δει στην άλλη ζωή. Σε μένα το κάνατε, σας ευχαριστώ. Τώρα θέλω να σας πω ότι και ντρέπομαι γι' αυτό, αλλά έλεγε η γιαγιά μου, ποιος την έχασε την τροπή και να τη βρεις εσύ. Θέλω την άδειά σας και την ευλογία σας να φύγω πάλι, αλλά Κυριακές δεν θα φεύγω. Όσο μπορώ, πιστεύω δεν θα φεύγω καθόλου. Θα φύγω τη Δευτέρα και θα γυρίσω το Σάββατο. Με καλούν πάλι στην Κύπρο, φαίνεται ότι εκεί βρεθήκαμε πολύ και θα δούμε πώς θα εξεπλέξουμε. Θα πάω για 5 ομιλίες, λίγες δηλαδή, και θα γυρίσω. Συγχωρέστε με που δεν θα είμαι Παρασκευή και Σάββατο, αλλά θα είμαι την Κυριακή κανονικά στην Ιταλακίνα για εξομολόγηση. Και σήμερα όποιοι θέλετε λίγο, να μείνετε στο τέλος. Ευχαριστώ σήμερα που είναι εδώ ο Χαράλαφος. Είναι η τρίτη μας χειροτονία. Για να γίνει ένας ιερέας θέλει να πάρει από το πνευματικό του υπογραφή που λέγεται συμμαρτυρία. Συμμαρτυρώ ότι αξίζει να γίνει ιερέας. Εγώ υπόγραψα μόλις μου την καρδιά, χάρηκα σήμερα που είναι εδώ. Και δέχτηκε, όχι δέχτηκε, ζήτησε από τον δεσπότη Αντίστης, εκεί τον έκανε και τον κάναμε, να πάει στα πιο μακρινά χωριά πάνω στο βουνό. 5 χωριά έχει. Τώρα μαθαίνει και θα τον στείλει για μόνιμο ο δεσπότης να πάει πάνω από τα γρεβενά τέρμα πάνω στην Πίνδο, είναι τα χωριά αυτά, στο Βόλιο. Να είναι καλά, Παναγιά να το σκεπάζει, και να έχει πάντα την αγάπη του Θεού μέσα στην καρδιά του. Λένε μια παροιμία για τις παπάδες. Και ντρέπω κι εγώ για αυτήν την παροιμία. Τον πρώτο χρόνο λέει φοβάται ο παπάς τώρα.
τον Θεό και από την άλλα τα χρόνια φοβάται τον Θεό στον Παπά. Να είστε καλά, η Παναγιά να είναι μαζί σας και να ετοιμαστούμε όλοι με εξομολόγηση για τα Χριστούγεννα. Σας παρακαλώ να κοινωνήσουμε όλοι, όλοι, όλοι. Κύριε δεηθώμεν, και μία φράση ακόμα. Είδατε έξω στον Άφρικα, τελειώσαμε τις Παναγίες. Νομίζω ότι ήταν υπέροχη ιδέα και του αγιογράφου και της κυρίας Μαρίας της Παπαδιάς. Από εκεί ξεκίνησε η γνώμη να βάλουμε και να το γεμίσουμε Παναγίες, αφού τη λένε και Μαρία. Τώρα μας μένουν εδώ στη μέση του ναού, πάνω να τελειώσουμε. Αυτά μάλλον μπορεί να τα κάνουμε ξύλινο ταβάνι να δείχνει έτσι και παραδοσιακός ο ναός. Και μέσα λίγα στο ιερό. Όποιοι θέλετε έτσι να βοηθήσετε για να έχετε μία ευδοκία από τον Άγιο, μπορείτε να συνοηθείτε ότι δεσμευτείτε για να συνεχίσουμε και να τελειώσουμε. Είναι όμορφο να τελειώσει ένας ναός και να είναι για πάντα εδώ, επειδή οι ναοί πρέπει να είναι αιώνες εδώ για όλους αυτούς που θα έρθουν και θα έρθονται για να προσκυνάνε και να λειτουργούν. Ευλογία Κυρίου και Έλεος έλθε, ετοιμάστε για αυτού τη αθάρτη φιλανθρωπία πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνες των αιώνων.